Το πόδι σου είναι. Τίποτα δεν σου ξεφεύγει, έτσι. Τι θέλεις? Σίγουρα νιώθεις χαμένος, σκιαγμένος, μπερδεμένος. Επίτρεψέ μου να σου εξηγήσω. Βοηθήστε με, παιδιά! Ο καπετάνιος από τραγουδάκι! Πάνω στο πλοίο αυτό είσαι εσύ εντελώς κολλημένος ναυαγός. Όσο κι αν τρόπαλος είμαι εγώ, θα στο πω είσαι τυχερός. Σε έχω σώσει εγώ το πρώτο αγόρι. Ξέχνα τη γυναίκα και την κόρη. Υποπλήρχε, πες ποιος είμαι εγώ. Ελήφθη κάπτεν κοιλιά. Τρομερός αλήθεια, κι όλος μες στην τρίχα. Φόβο εμπνέει και δεν καταραίει. Είναι παίκτης, Πανανοκλέφτης, άρχοντας τράνος θαλασσινός. Ευτυχώς. Είμαι εγώ! Είναι αυτό! Είμαι εγώ! Είναι αυτό! Είμαι εγώ! Είναι αυτό! Ωραία, ωραία. Είμαι πρωτοπόρος πειρατής κι αυτή είναι η κουρσάρι μου. Σαν και σας χαμένα ήταν κορμιά. Μας έσωσε. Για τα καλά! Χρωστάμε τόσα στον κοιλιά και αν δεν σας σκοτώσει, θα του χρωστάτε πολλά! Να τους σκοτώσω. Εγώ. Όχι, όχι. Καλά, τουλάχιστον όχι αυτό το μεγάλο χρήσιμο μαμούθ. Κάτω τα χέρια. Τέλος πάντων. Πάνω στο πλοίο αυτό που κινείται αργά και τους πάγους προσπερνά. Τώρα ελάτε κι εσείς. Όλοι εδώ! Με χαρά! Άνε καλά. Σε ένα κόσμο που βουλιάζει, όποιος επιπλέει διατάζει. Ευτυχώς είμαι ειδικός αυτό. Είναι ο πρώτος. Ληστεύει, κλέβει. Κακός και το πιστεύει. Καμές ρίχνει. Μη μας πετύχει. Σπάσει, αρπάσει. Κάπρε με τρομάχει. Είναι ο πρώτος δίχως άλλον άρχοντας τρένος. Μεγάλος. Τι είναι αυτός? Είμαι εγώ. Είναι αυτός. Είμαι εγώ. Είναι αυτός. Ποιος είναι? Εσύ. Θα τσεκάριζα. Εγώ.